Πάρε αγόρι μου ένα πτυχίο πανεπιστημίου, ποτέ δεν ξέρεις πού θα σου χρειαστεί. Έτσι μου έλεγε η μάνα μου και έτσι έκανα. Και έτσι κάναν σχεδόν οι μισοί Έλληνες από 25 έως 34 ετών. Γιατί το ποσοστό πτυχιούχων ΑΕ και ΤΕΗ από 25 έως 34 είναι 45%. Σχεδόν οι μισοί. Αφού λοιπόν όλοι πήγαμε στο πανεπιστήμιο, όλοι πήραμε το πτυχίο μας, γιατί δεν είμαστε επαγγελματικά ικανοποιημένοι? Μήπως γιατί πήγαμε σε μια σχολή που δεν τη γουστάραμε καθόλου, αλλά άρεσε στο μπαμπά και στη μαμά? Μήπως γιατί πήγαμε σε μια σχολή που δεν μας ενδιέφερε καθόλου και απλά θέλαμε να περάσουμε στη Θεσσαλονίκη για να περάσουμε καλά? Μήπως γιατί κάναμε τις σπουδές μας, αλλά μετά οι συγκυρίες για τον έναν ή τον άλλο λόγο μας φέραν λίγο μακριά από αυτές? Αν ολοκλήρωσες τις σπουδές σου και θεωρείς ότι δεν σου αρέσουν και δεν σε αντιπροσωπεύουν και δεν βλέπεις τον εαυτό σου να συνεχίζεις αυτές, τότε ειλικρινά δεν έγινε κάτι. Από ό,τι είδες, οι μισοί έχουν πτυχίο. Δεν είναι το πτυχίο που θα σε ξεχωρίσει στην αγορά, αλλά είναι οι πιστοποιήσεις, τα μάστερ, οι δεξιότητες. Οπότε σίγουρα μπορεί να βρεις έναν τρόπο για να αλλάξεις την καριέρα σου και το μονοπάτι σου, και δεν στο λέω για να σου χρυσώσω το χάπι, ούτε για να σε μπουστάρω ψυχολογικά. Είναι η πραγματικότητα ότι σε αυτά τα αντικείμενα βασίζεται η αγορά εργασίας. Οπότε ψάξε να βρεις τι σου αρέσει και τον τρόπο να γίνεις καλύτερο σε αυτό. Γράψε μου στα σχόλια τι σπουδές έχεις κάνει και πού θα ήθελες να ασχοληθείς από εδώ και πέρα.